Γεια σας και πάλι. Συνεχίζουμε και τελειώνουμε με την γραμματική σήμερα. Σήμερα θα δούμε πώς αλλάζει το θηλυκό και το ουδέτερο από την ονομαστική στην αιτιατική, τόσο στον ενικό όσο και στον πληθυντικό. Όπως είπαμε και στο προηγούμενο μάθημα, το κάθε ουσιαστικό έχει ένα από τα τρία γέννη. Τα θηλυκά έχουν συνήθως, όχι πάντα, κατάληξη σε «α» και «η», «ήτα», ενώ το ουδέτερο έχει καταλήξεις σε «ο» ή «γιώτα» και «μα» στην ονομαστική ενικού, όπως αναφέραμε και στο μάθημα σχετικά με τα γέννη. Πάμε να δούμε κάποια με το θηλυκό πρώτα και μετά με το ουδέτερο. Η ταινία, η βιβλιοθήκη. Λοιπόν, αυτά τα ουσιαστικά στον πληθυντικό θα γίνουν οι ταινίες, οι βιβλιοθήκες. Δηλαδή, τα θηλυκά γίνονται από «α», «η», «ήτα» σε «εσ», ενώ το άρθρο από «η» γίνεται «η», όμικρον γιώτα. Τώρα, όταν θέλουμε να αλλάξουμε τα ουσιαστικά αυτά στην αιτιατική, έχουμε η ταινία, την ταινία, η βιβλιοθήκη, την βιβλιοθήκη. Βλέπετε ότι η μόνη αλλαγή στο θηλυκό είναι το άρθρο στον ενικό. Όπως θα δείτε, το ίδιο συμβαίνει και στον πληθυντικό. Οι ταινίες, τις ταινίες. Οι βιβλιοθήκες, τις βιβλιοθήκες. Βλέπετε ότι τα θηλυκά δεν αλλάζουν από την ονομαστική στην αιτιατική. Αλλάζει μόνο το άρθρο τους. Από την άλλη, το ουδέτερο είναι πολύ εύκολο, αφού η ονομαστική και η αιτιατική είναι η ίδια. Δεν χρειάζεται δηλαδή να σκέφτεστε πώς αλλάζει η λέξη. Για παράδειγμα, έχουμε τις λέξεις το σπίτι, το μάθημα, το έργο. Το μόνο που έχουμε εδώ είναι ο πληθυντικός που γίνεται τα σπίτια, τα μαθήματα, τα έργα. Όλα τα άλλα είναι τα ίδια. Εύκολο αυτό, έτσι δεν είναι? Τέλος, όπως είπα και σε προηγούμενο μάθημα, πρέπει να θυμάστε ότι έχετε ένα ουσιαστικό ως μοντέλο και ακολουθείτε τις ίδιες καταλήξεις σε όλα τα άλλα ουσιαστικά. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δεν πρέπει δηλαδή να θυμάστε όλα τα ουσιαστικά. Απλά βλέπετε την κατάληξη και αλλάζετε ανάλογα. Αυτά είχαμε για σήμερα. Τελειώσαμε με αυτή τη σειρά μαθημάτων γραμματικής. Ελπίζω να σας βοήθησαν. Αν έχετε απορίες, μην διστάσετε να μας στείλετε μήνυμα για να κάνουμε ένα βίντεο μάθημα για εσάς. Ευχαριστώ πολύ. Γεια χαρά!